Κύριε Πρόεδρε, είναι γνωστή η αδυναμία που έχω στον αρχηγό του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, τον κύριο Καρατζαφέρη. Αλλά μπορώ να κατανοήσω την επίθεσή του στη Νέα Δημοκρατία για έναν και μόνο λόγο. Είναι το θέμα της απόρριψης. Λόγω των τελευταίων δηλώσεών του περί συμπράξεως με τη Νέα Δημοκρατία. Και αυτό δεν το κάνω για κανένα άλλο λόγο, παρά για το λόγο ότι ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός, όπως και άλλοι ανεξάρτητοι βουλευτές, και θα σταματήσω εδώ, ψήφισαν το μνημόνιο που μας έχει οδηγήσει στην κατάσταση που είμαστε σήμερα. Και δεν ψήφισε μόνο το άρθρο 1, όπως προκύπτει από τα πρακτικά της Βουλής, ψήφισε επί της αρχής. Επίσης θέλω να πω στην κυβέρνηση, παίρνοντας αφορμή από την τελευταία αποστροφή του λόγου του κυρίου Σαχινίδη, ότι δύο λέξεις στο λεξιλόγιο του Πασόκ πρέπει να είναι απαγορευμένες. Οι λέξεις Στρόσκαν και η λέξη Γιούγκερ. Επειδή αναφέρθηκε σε δηλώσεις του κυρίου Γιούγκερ. Γιατί ο κύριος Γιούγκερ είναι αυτός που εξέθεσε μέχρι παραιτήσεως τον Υπουργό των Οικονομικών, τον κύριο Παπα-Κωνσταντίνου, όταν ψευδόμενος και μάλιστα στο εξωτερικό, είπε ότι ο πολιτικός ο οποίος αναφέρθηκε στο ότι η Ελλάδα είναι μια διεφθαρμένη χώρα είναι ο κύριος Καραμανλής. Και ο κύριος Γιούγκερ βγήκε τότε και είπε ότι ο κύριος Παπανδρέου στο Συμβούλιο Αρχηγών μας είπε ότι αυτή η χώρα είναι διεφθαρμένη from A to Z, από το Α στο Ω που θα λέγαμε εμείς οι Έλληνες. Και βέβαια ο κύριος Στρόσκαν, που είναι η δεύτερη απαγορευμένη λέξη για τον Πασόκ, είναι αυτός ο σοσιαλιστής ηγέτης, ο οποίος εξέθεσε τον Πρωθυπουργό λέγοντας ότι και πριν από τις εκλογές του 2009 και ακριβώς μετά τον επισκέφτηκε, να μην σας πω ότι έτρεχε πίσω του, συναντώντας το σε όλη την Ευρώπη, ακόμα και στην τελευταία συνάντηση που είχαν στην Κωνσταντινούπολη, για να του ζητήσει την προσφυγή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και έχει απόλυτο δίκιο ο εις εκ των εισηγητών μας, ο κύριος Μουσιρούλης, άριστος γνώστης των ευρωπαϊκών θεμάτων, όταν του αναφέρθηκε στο άρθρο 120, που είναι ακριβώς το άρθρο στο οποίο ο κύριος Στρόσκαν παρέπεψε τον κύριο Παπανδρέου, λέγοντάς του ότι χτυπάς λάθος πόρτα. Είσαι πλήρες μέλος Ευρωπαϊκής Ένωσης, είσαι πλήρες μέλος της ΟΝΕ του σκληρού πυρήνα, έχεις υποχρέωση με βάση τις συνθήκες που ψήφισε η Ελληνική Βουλή με εισήγηση των ελληνικών κυβερνήσεων να απευθυνθείς στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μάλιστα με το άρθρο 120. Αυτές λοιπόν είναι οι δύο απαγορευμένες λέξεις τις οποίες δεν πρέπει να χρησιμοποιεί το Πασόκ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ποια είναι η κατάσταση σήμερα? Η Επιτροπή Πολεμικών Επανορθώσεων του Παρισίου του 1947, είναι το Paris Reparation Committee, μελέτησε ποια είναι η οικονομική καταστροφή των χωρών της Ευρώπης και της Ελλάδος από τον Παγκόσμιο Πόλεμο. Είχε βρει τότε, κύριε Υπουργέ, κύριε Σαχινίδη, που παρίσταται εκ μέρους της κυβέρνησης σήμερα, ότι η οικονομική καταστροφή της Ελλάδος λόγω του Παγκοσμίου Πολέμου ισοδυναμεί με δημιουργία καθάριση του εθνικού προϊόντος 18 μηνών. Δηλαδή πρέπει να δουλεύουν όλοι οι Έλληνες 18 μήνες για να καλύψουν τα χρέη της οικονομικής καταστροφής. Μήπως σας θυμίζει τίποτα από τη σημερινή Ελλάδα? Με το μνημόνιο, με την ύφεση, με τη μείωση των επενδύσεων, γιατί κάποιον άκουσα και μίλησε για επενδύσεις. Στο μνημόνιο, κύριοι συνάδελφοι που έχετε ψηφίσει, όσοι το ψηφίσατε, προβλέπει ότι κάθε χρόνο οι δημόσιες επενδύσεις θα μειώνονται στο μισό. Και στον απολογισμό αυτών των πολιτικών δεν είναι ούτε στο 30%. Άρα η Ελλάδα σήμερα έχει φτάσει στο σημείο, για να εξυπηρετήσει το οικονομικό της πρόβλημα, να προσεγγίζει με αυτά που έχουμε κρύψει από εδώ και από εκεί χρέος 160%, δηλαδή όσο είχαμε μετά τον Παγκόσμιο Πόλεμο. Και θα μου πείτε, γιατί άκουσα και πολλούς συναδέλφους του Πασόκ που με καλή διάθεση είπαν, ρε παιδιά, να συνεννοηθούμε. Κύριος Μαργέλης, παραδείγματος χάρη. Βεβαίως να συνεννοηθούμε. Δεν τα ξέραμε?
Όλοι αυτοί οι μεγάλοι οικονομικοί εγκέφαλοι δεν τα ήξεραν? Δεν γνώριζε κανείς? Ανέτρεξα στα αρχεία μου και βρήκα τη διατριβή μου στην Αγγλία, στο Πανεπιστήμιο της Αγγλίας, στο London School of Economics. Είναι του 1985. Το βιβλίο το οποίο βγήκε ως πρώτη παρουσία το 1987 είναι «Ελληνική οικονομία σε κρίση, μια πολιτική προσέγγιση». Και έχει ένα διάγραμμα της Ελλάδος που δείχνει την πορεία της ελληνικής οικονομίας, το οποίο βυθίζεται κάτω από την Κρήτη. Τώρα ένας άνθρωπος 25 χρονών που ήμουν τότε εγώ μπορούσε να κατανοήσει σε ένα απλό μεταπτυχιακό το πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας και όλοι οι επαΐοντες της οικονομίας και διατελέσαντες υπουργοί οικονομικών δεν το είχαν καταλάβει. Άρα το έγκλημα είναι συνειδητό και είμαστε όλοι απολογούμενοι. Ο καθένας στο μερτικό της ευθύνης του. Που είμαι όλοι απολογούμενοι. Στο μέτρο του δυνατού. Εγώ, κύριε συνάδελφε, είχα την ευκαιρία να αποδώσω και ποσοστά ευθύνης. Και είπα στους κυβερνώντες, επειδή και είπα πάρα πολλά πράγματα, δεν είχα τη διάθεση να πάω σε αυτή τη συζήτηση, ότι η Ελλάδα ήταν πρότυπο φαινόμενο οικονομικής ανάπτυξης 50 και 60 και 70. Με ρυθμούς πολλαπλάσιους από τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Χρέος, η Ελλάδα, υπήρχαν χρονιές, όπως τις χρονιές που κυβερνούσε ο Έμιλος Κωνσταντίνος Καραμανλής, που είχε ανάπτυξη 13%. Είχε 8,6 το 50. Είχε 7,2 το 60. Είχε 4,3 το 70. Πραγματική ανάπτυξη και χρέος μηδενικό. Μηδενικό το χρέος του δημοσίου, 26% επί το καθάριστο του εθνικού προϊόντος, μηδενικό το χρέος των νοικοκυριών, μηδενικό. Είχαμε όλοι δικά μας σπίτια χωρίς κανένα δάνειο, μηδενικό το χρέος των ταμείων. Στον προϋπολογισμό του 1981, καθόμουν σε αυτό το θεωρείο και παρακολουθούσα τη συζήτηση, ο πρώτος υπουργός οικονομικών του ΠΑΣΟΚ, ο κ. Ρετάκης, το μέτρησε ως οικονομέτρης και το βρήκε 1 τρισεκατομμύριο δραχμές. Δηλαδή 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Συγκρίνεται το με αυτό που είναι σήμερα. Εγώ σας έβγαλα και ποσοστά ευθύνης. Και μιας και σας αρέσει να σχηματίζετε, κύριε Σταχινίδη, εγώ θα την επαναφέρω την πρόταση. Είπατε στον κύριο Μουσουρούλη, φέρε μου τα μέχρι τέλος συνεδριάσεως. Εσείς μέχρι τέλος συνεδριάσεως σχηματίστε. Αν δεν ευθύνεστε για τα 230 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ, 224 για την ακρίβεια σήμερα, από τα 240 παρετούμε. Παρετήστε. Να το στοίχημα. Μέχρι τέλος συνεδρίασης. Αφού σας αρέσουν τα στοιχήματα. Και όχι με δικά μου στοιχεία, με στοιχεία των προϋπολογισμών του ΠΑΣΟΚ. Με στοιχεία των υπουργών του ΠΑΣΟΚ. Γιατί αυτή είναι η ευθύνη. Και βεβαίως και εμείς έχουμε τη δική μας ευθύνη. Η ευθύνη δική μας στο 2004-2009 είναι που δεν πήγαμε πιο γρήγορα. Είναι που δεν είχαμε καμιά βοήθεια. Αλλά αυτό είναι άλλο θέμα και άλλο ποιος το δημιούργησε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, λυπάμαι και ως οικονομολόγος και ως πολιτικός. Και εκεί είναι μια απολογία αυτό που κάνω. Όταν η Ελλάδα μέχρι το 1979 είχε ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς, δηλαδή όσα ήταν τα έσοδα, τόσα ήταν και οι δαπάνες, και το μόνο έλλειμμα που υπήρχε ήταν το έλλειμμα του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων, δηλαδή αυτό που πηγαίνει στην ανάπτυξη. Από τότε δηλαδή, από το 1979, ο Μακαρίτης, ο Θανάσης Κανελόπουλος έκανε τον πρώτο ελλειμματικό προϋπολογισμό. Μέχρι σήμερα, από τα 340 δισεκατομμύρια ευρώ, τα 200, περίπου 210 δισεκατομμύρια είναι τόκια από την ανερμάτιση πολιτική της χαμένης δεκαετίας του 80. Και αυτό το σταυρό που σηκώνει και ο Παπανδρέου είναι οι αμαρτίες του πατέρα του αείμνηστου Ανδρέα Παπανδρέου. Αμαρτίες γονέων παιδεύωση τέκνα. Και δυστυχώς, και εκείνη η απολογία όλων μας και η δική μου, τα 100 δισεκατομμύρια, κύριοι συνάδελφοι, μιας και μιλάμε για τον ισολογισμό και τον απολογισμό του 9, δεν έχουν περάσει απολογιστικά από τη Βουλή. Αυτά είναι οικονομικά στο γάμο του Καραγκιόζη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι δυνατό ένα πολιτικό σύστημα για 30 χρόνια να ανέχεται, να βάζει τα χρέη του, αυτά που δημιουργεί, για κοινωνική πολιτική χωρίς λεφτά, δηλαδή για κοινωνική απάτη σε βάρος του ελληνικού λαού, με τους εκλογικούς κύκλους? Αν πάρετε όλα τα στοιχεία, το χρέος κάθε φορά που έχουμε εκλογές γιγαντώνεται. Τη δεκαετία του 80, παραδείγματος χάριν, τότε που το ΠΑΣΟΚ έκανε κάθε 6 μέρες ένα δάνειο,
στο εσωτερικό και στο εξωτερικό δηλαδή το πληρώνουμε διπλά, έβαζε στις 3 εκλογικές αναμετρήσεις που είχε την ευθύνη 8 τρισεκατομμύρια δραχμές εκείνη την εποχή, περίπου 20-25 δισεκατομμύρια ευρώ με τους εκλογικούς κύκλους. Χώρια αυτά που ήταν κρυμμένα μέσα στο χρέος. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και αν το πολιτικό σύστημα, η Βουλή, το πολιτικό προσωπικό, από το οποίο θα γίνει η αναμόρφωση του πολιτικού συστήματος, δεν δείξει το τσαγανό που χρειάζεται, δεν πάρει το θάρρος από το ακροτελεύτιο άρθρο του συντάγματος και ως κοινοβουλευτική επανάσταση να κάνουμε το ΜΕΣ, θα είμαστε υπόλογοι στην ιστορία. Διότι δεν μπορεί αυτή η ιστορία με τα οικονομικά, τα δημόσια οικονομικά να συνεχιστεί και στο μέλλον. Κάθε χώρα, σοβαρή χώρα, οι βουλευτές της έχουν τη δυνατότητα όχι μόνο να μειώνουν, αλλά και να αυξάνουν κονδύλια. Εμείς ψηφίζουμε ναι σε όλα, όχι σε όλα. Αυτό δεν έχει αλλάξει. Ο προϋπολογισμός ενός σοβαρού κράτους ξεκινάει σήμερα για τον επόμενο χρόνο. Τον Ιούνιο γίνεται συμπληρωματικός προϋπολογισμός. Και οι βουλευτές που συζητούν τον προϋπολογισμό από τον Σεπτέμβριο μέχρι τον Νοέμβριο, τον Δεκέμβριο, όποτε κλείνω κύριε Πρόεδρε, αυτές οι χώρες ολοκληρώνουν τις συζητήσεις τους, έχουν δυνατότητα να παρεμβαίνουν στα κονδύλια. Γι' αυτό είμαστε ενεργούμενα καταστάσεων. Γιατί αυτό το οποίο μας δίνει ο ελληνικός λαός, την νομοθετική πρωτοβουλία δεν την ασκούμε. Σε αυτό λοιπόν σας καλούμε στο νέο προϋπολογισμό να κάνετε, αν θέλετε να κάνετε καμιά τομή, και αφήστε το άλλο πεδίο της αντιπαράθεσης με τη Νέα Δημοκρατία για τα οικονομικά, γιατί είστε χαμένοι από χέρι. Σας ευχαριστώ κύριε συνάδελφε.